Μέχρι πότε κύριε Δημήτρη, Ναι. λειτουργήσε ο νερόμυλος. Μέχρι πότε Ναι, λειτουργήσε. ναι, λειτουργούσε. Θυμούμαι όνει, ήμουν έτσι μικρός και πήγαινα με τον Μακαρίν τον πατέρα μου και άρεσε αλεύρι. Και θυμούμαι την τελευταία φορά είχε έτσι λούκο δίπλα και κατέβη μέσα και έφκανε τα αλεύρι. Αλεύρι, ναι. Τότε ποιον επέθανε εκείνος που τον διαχειρίζεται Τον νερόμυλο. Άγιο Μανώλη. Επέθανε και έμειναν όλα, ποιον δεν ενδιαφέρον τον κανένας. Μάλιστα. Θυμάσαι περίπου χρονιά πότε έκλεισε πριν πόσα χρόνια? Θα ήμουν 12-13 χρονών, Άρα έχει 70 με 80 χρόνια δηλαδή. 80 χρόνια. 80 χρόνια μάλιστα. 80 χρόνια, μα. Για μόνο είναι δοξαμένο και για μένα είχε... Οκ. Κύριε Δημήτρη, Στέφανη ρωτά ποια ήταν η αμοιβή περίπου που έδιουσαν του Μιλωνά. Εκείνον δεν το ξέρω, αλλά δεν ήταν λεφτά, πιάνναν αλεύρι. Για παράδειγμα, αν έκαμε 10... Έπιανε αλεύρι για τον κόπο του. Ναι. Δεν είχε λεφτά να δουλεύει ο κόσμος πολλά λεφτά. Οκ. Ήταν... Ναι. Καταλάβαμε.